ότι το Βυζάντιο δεν ήταν ελληνικό, ότι το Βυζάντιο είναι ένα παραμύθι και φυσικά σε κάποια στιγμή είχα αντλήσει και κάποια πάρα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία από το βιβλίο της Λίλης Ζωγράφου «Αντιγνώση, τα δεκανίκια του καπιταλισμού». Ο κόσμος με το χθεσινό το βίντεο καταενθουσιάστηκε και παρόλο που ήταν ένα βίντεο που μιλούσε φυσικά εναντίον του χριστιανισμού και των Ρωμιών, όλο στοιχείως, έκανε σχεδόν 96% ποσοστό like. Το τονίζω. 96% ποσοστό like. Λοιπόν, γιατί πρέπει ο κάθε Έλληνας, ή τουλάχιστον αυτοί που με παρακολουθούν και με βλέπουν εδώ και πολλά χρόνια, να έχει αυτό το βιβλίο στο σπίτι του? Πρώτον, κάνει ίσως την καλύτερη, η Λίλη Ζωγράφου κάνει ίσως την καλύτερη και συστηματικότερη ανέρεση του παραμυθιού που μας πούλησαν ότι ο χριστιανισμός επιβλήθηκε, προσέξτε, επιβλήθηκε δια της αγάπης. Όταν κάτι επιβάλλεται σε κάποιον, δεν μπορεί να επιβληθεί με την αγάπη. Φανταστείτε λοιπόν εγώ να έχω μια σχέση, την Μαρία, την Αρετή, έτσι, την Σοφία, και να τις επιβάλλομαι, να τις επιβληθώ για να με αγαπήσει. Αυτό δεν είναι αγάπη. Και φυσικά είναι ξεκάθαρη η Ζωγράφου όταν λέει ότι το άσχημο πρόσωπο του Ιουδαϊσμού φανερώθηκε και δείχτηκε όταν κέρδισε εξουσία. Όταν ανέβηκε στην εξουσία. Ενώ λοιπόν στην αρχή ήταν κλαψιάριδες και κλαίγονταν συνεχώς και μας κυνηγάνε και μας σκοτώνουν οι Ρωμαίοι. Αυτό είναι παραμύθι, καθώς έχουμε αποδείξει ότι η Σύγκλιτος, ότι οι Ρωμαίοι αριστοκράτες, ότι ο Τίτος, ο Βεσπασιανός και οι πρώτοι Φλάβοι τουλάχιστον φαίνονται να είχαν ασπαστεί μεγάλο μέρος του γιαχθικού δόγματος και ότι μάλλον τους συνέφερε. Οπότε αποκλείουμε ότι οι Ρωμαίοι πήγαιναν κόντρα στους Εβραίους και τους κυνηγούσαν συνεχώς και τους πέταγαν στα λιοντάρια. Επίσης, αν θυμόσαστε από το σπίτι αυτό, το χωριό μου, σας είχα κάνει πρόπερση μια εκπομπή, την εποχή του Λυκόφωτος, της Κάθριν Νίξεϊ, άλλη βιβλιάρα, όπου η Κάθριν Νίξεϊ μέσα αποδεικνύει ότι οι ίδιοι οι χριστιανοί προκαλούσαν πολλές φορές τους Ρωμαίους και πέφταν μόνοι τους στα λιοντάρια για να κερδίσουν τον παράδεισο. Αυτή ακριβώς ήταν η νοοτροπία που είχαν οι πρώτοι χριστιανοί. Ότι αν πεθάνω γρήγορα σαν μάρτυρας, θα πάω στον παράδεισο. Και φαίνεται ξεκάθαρα ο Εβραϊσμός. Γιατί παρόμοια στοιχεία φανατισμού και παροπίδας υπάρχουν και υπήρχαν μόνο στον Εβραϊσμό. Τώρα, θα σας διαβάσω λίγο τα κεφάλαια από τα οποία αποτελείται το βιβλίο, ώστε εσείς, αν σας αρέσουν τα κεφάλαια αυτά και τα περιεχόμενα, να αποφασίσετε μόνοι σας αν θα προβείτε σε κάποια αγορά ή όχι του βιβλίου, μέσω Metabook ή μέσω Πολιτείας ή μέσω άλλων εκδοτικών οίκων που έχουν αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, στην αρχή έχει πρόλογο, από τη σελίδα 27 μέχρι 60 έχει Έλληνα γνώστου εθνικότητος, αυτό που λέω και σήμερα εγώ για τους Έλληνες, Έλληνα γνώστου εθνικότητος. 61 μέχρι 92 το ελληνικό προπατορικό αμάρτημα, από Ζητιάνος γίνεται εξόριστος και το ιαματικό το ψεύδος. Από τη σελίδα 93 μέχρι 106 έχει την εισβολή. Στις σελίδες 107 μέχρι 151 περιγράφονται οι εσέι, που είναι για μένα ένα από τα πιο κεφαλαιώδη θέματα που αναπτύσσει η Ζωγράφου. Νομίζω ότι εκεί το ξεσκίζει πραγματικά. Νομίζω ότι στο κεφάλαιο των εσέων ήταν που μου άνοιξε τα μάτια και άρχισα να καταλαβαίνω ότι υπήρχε ένα άλλο κίνημα, το οποίο κίνημα ξέρω τι απέγινε, και φυσικά κάποιοι προσπάθησαν να το καπελώσουν, να το αλλάξουν, να το αναδιαμορφώσουν, και έτσι δημιουργήθηκε ο σύγχρονος χριστιανισμός. Οπότε σε αυτές εδώ τις σελίδες 107-151 η Ζωγράφου δίνει βάσιμη υποψία και υπόνοια στον αναγνώστη ότι κάτι άλλο παίχτηκε και ότι κάτι άλλο έφτιαξαν μετά οι Ρωμαίοι παρέα με τους Εβραίους. Εγώ και πάλι θα πω οι Ρωμαίοι,
Γιατί η ζωγράφου επιμένει πως είναι οι Εβραίοι. Εγώ πάλι θα πω ότι το κάνανε οι Ρωμαίοι, βλέποντας και αντιγράφοντας τους Εβραίους. Σίγουρα η Ευανθία θα με μαλώσει τώρα. Η Καζαντζίδου. Σίγουρα ήταν μέσα και Εβραίοι. Σίγουρα. Απλά ήταν Εβραίοι της Διασποράς. Πώς αποδεικνύεται ότι ήταν Εβραίοι της Διασποράς στο κόλπο? Μαζί με τους Ρωμαίους. Ξεκάθαρα. Δεν έχουν ιδέα από ζώα, από φυτά και από βλάστηση και από γεωγραφία των περιοχών που παρουσιάζουν. Καθόλου. Αναφέρομαι φυσικά στους Ευαγγελιστές της Καινής Διαθήκης. Αυτή τη φορά Καινής, όχι με αλφαγιώτα, με έψιλον. Γιατί είναι Καινή Διαθήκη από την άποψη ότι δεν γνωρίζει ο συγγραφέας της, ο ποιητής, καθώς πρόκειται για ποιητή, ουσιαστικά θα έλεγα ποιητή, προπαγανδιστή, υμνοδό, δραματοποιό, δραματουργό. Ένας επικός ποιητής φαίνεται να είναι, ένας ακόμα, ο οποίος μάλιστα είναι και πολύ άσχετος. Απόδειξη ότι είναι άσχετος είναι ότι προσπαθεί συνεχώς και προσπαθούν συνεχώς οι επόμενες συντακτικές ομάδες να μαζέψουν και να περισσώσουν ό,τι δεν μαζεύεται και δεν περισσώζεται από τις κουταμάρες που έχει γράψει. Γιατί έχει κάνει πολλά λάθη. Ο άνθρωπος που έγραψε το κατά Μάρκον και το κατά Λουκάν έχει κάνει πάρα πολλά λάθη. Σε πολλά σημεία. Έτσι. Και φανταστείτε ότι είχαν το χρόνο οικουμενικές συνόδους, έτσι, και ιερές συνόδους και το καθεξής, να μαζέψουν όλα αυτά τα λάθη που κάνανε και ακόμα τρέχουν και δεν προλαβαίνουν. Λοιπόν, στη σελίδα 152-166 Θεοί κατά παραγγελία και Μάρξ, και στις σελίδες εδώ είναι που θέλω να δώσετε όλοι πολύ μεγάλη προσοχή και στους Εσέους αλλά και στον Παύλο. 167-189. Επαναλαμβάνω, 167-189. Εδώ είναι που η ζωγράφου πραγματικά ξεπερνάει τον εαυτό της και φυσικά η γυναίκα έχει διαβάσει πάρα πολλούς συγγραφείς. Αναγνωρίζω ήδη πολλές φορές κάποιους από αυτούς που έχει διαβάσει, Λεκατσά, Άντολφ Λότς, πάρα πολλούς δυτικούς της εποχής της, όπως έχω εγώ τώρα π.χ. τον Τζόζεφ Άτβιλ, έτσι, τον Στράους φυσικά που τον έχει ξεσκίσει, τον έχει καταδιαβάσει τον Στράους, ο οποίος είναι ένας Γερμανός, έχει γράψει ένα δίτομο για την ιστορία της ζωής του Χριστού. Κάνει κριτική ανάλυση ο Στράους της ιστορίας του Ιησού Χριστού, της ιστορίας. Εντάξει, κορυφαίος, φοβερός. Ντάνιελ Ρόψ και πολλούς άλλους δηλαδή που έχει διαβάσει η ζωγράφου. Λοιπόν, αλλά αυτό το κεφάλαιο για τον Παύλο είναι άκρος εντυπωσιακό. Δηλαδή, άκρος εντυπωσιακό. Λοιπόν, η καθαίρεση του ανθρώπου είναι το επόμενο κεφάλαιο, σελίδα 190 μέχρι 228. Εντάξει, 190-228. Άνηση αναμέτρηση. Και έχει και από κάτω τα κεφάλαια. Αλλαγή εργοδότη. Βόηθα φτωχέ, μη σου μοιάσω, υπόδικος ο ελληνικός πολιτισμός, και φυσικά η ζωγράφου δείχνει πώς προσπάθησαν οι Εβραίοι, έτσι, ζηλεύοντας τον ελληνικό πολιτισμό να τον καταστρέψουν, καθώς πάρα πολλοί Εβραίοι της Διασποράς και της Παλαιστίνης είχαν εξελληνιστεί και λατρεύαν τον ελληνικό πολιτισμό. Έλαντε όμως που αυτό δεν άρεσε καθόλου στο φαρισαϊκό ιερατείο. Καθόλου. Εντάξει, καθόλου. Οπότε έπρεπε να δημιουργήσουν κάτι άλλο. Και επειδή ήδη δεν τους άρεσε πλέον τους Εβραίους ο Ιουδαϊσμός που είχαν, σκέφτηκε το ιερατείο μαζί με την Ρώμη να τους επιβάλλει και τους Εβραίους κάτι καινούριο. Τον ρωμαϊκό χριστιανισμό. Και εδώ είναι που θα ήθελα να κάνετε όλοι like, κοινοποίηση, και όσοι φίλοι Εβραίοι με παρακολουθείτε και βλέπετε τις εκπομπές μου, να τις κάνετε και εσείς κοινοποίηση. Γιατί είμαι σίγουρος πως αν δεν με έχετε ανακαλύψει τόσα χρόνια, αναφέρομαι στους Εβραίους, και με έχετε ανακαλύψει πρόσφατα, θα έχετε καταλάβει, έτσι.
τι ρόλο βαράω και τίνος το μέρος παίρνω και δικαίως παίρνω φυσικά το μέρος του απλού εβραϊκού λαού, ο οποίος από τη μία ταλαντεύτηκε και ζορίστηκε από τον Εβραϊσμό και στη συνέχεια από τον χριστιανισμό της Ρώμης. Εντάξει, είναι φοβερό ότι αυτούς τους ανθρώπους δεν τους αφήνανε τα ιερατεία ποτέ σε ησυχία. Και κατ' επέκταση ούτε φυσικά και εμάς τους Έλληνες. Εντάξει. Λοιπόν. Τώρα να συνεχίσουμε. Άνηση αναμέτρηση, η παγκόσμια πανούκλα. 229 σελίδα μέχρι 250, η παγκόσμια πανούκλα. Εδώ είναι που δίνει πραγματικά πάρα πολύ πόνο. Πάρα πολύ πόνο. Η ζωγράφου και τους ξεσκίζει. Αυτό το κεφάλαιο ήταν από τα πιο αγαπημένα μου και μπορώ να πω ότι με κατεντυπωσίασε. Δείχνει δηλαδή την ιστορική πορεία που ακολούθησε ο χριστιανισμός. Φυσικά, δυστυχώς για εκείνη την εποχή που τα έγραφε, τα φορτώνει όλα στους Εβραίους και στο εβραϊκό το ιερατείο, χωρίς να γνωρίζει ότι όλοι οι συγκλητικοί και οι αυτοκράτορες της Ρώμης είναι μέσα στο κόλπο. Όλοι. Εντάξει. Άλλο κεφάλαιο που με εντυπωσίασε είναι ο προδομένος Μαραγκός, 251-271, όπου ουσιαστικά μιλάει για το εσαϊκό κήρυγμα του Χριστού και μάλιστα είναι εντυπωσιακό ότι σε κάποιο σημείο αναφέρεται ως, προσέξτε λίγο την λέξη με την οποία τον χαρακτηρίζουν οι ίδιοι οι Εβραίοι, σοφιστής. Αν δεν είναι να τρελαίνεσαι, Σοφιστής. Σοφιστές λέγονταν μόνο οι Έλληνες ή οι ελληνίζοντες ή οι εξελληνισμένοι. Εδώ λοιπόν έρχεται ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο στην ιστορία να μας δείξει ότι αν υπήρχε κάποιο κίνημα ενός Εσέου, Εσέος Ιησούς, ενός Εσέου που λεγόταν Ιησούς, αυτός ο άνθρωπος θα ήταν σοφιστής. Τι δουλειά είχαν οι σοφιστές εκεί κάτω στην Παλαιστίνη? Πώς δεν είχαν? Οι Δεκάπολεις που αποτελούνταν εξ ολοκλήρου από Έλληνες. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν μία ανοίξη ότι υπάρχει ενδεχόμενο οι Εσέοι να μην ήταν μόνο μια κοινότητα, ένα κοινόβιο Πυθαγόριων, αλλά να υπήρχαν ανάμεσά τους και σοφιστές. Εντάξει, και έχει σημασία αυτό το εξελληνισμένοι σοφιστές. Ωραία. Στο επόμενο κεφάλαιο, στα Μαριακά, έτσι λέγεται, τα Μαριακά, αναφέρεται στην Μαρία και δυστυχώς κάνει και εδώ η ζωγράφου το ίδιο λάθος και αναφέρεται μόνο στην Μαρία, την Παναγία, την δίθεν Παναγία. Κάνει το λάθος γιατί δεν αναφέρεται καθόλου στην Μαρία τη Μαγδαληνή. Ξέρουμε πλέον, είμαστε σίγουροι ότι αν υπήρξε κάποιο πρόσωπο το οποίο λεγότανε Μαρία και είχε κάποια αξία στη ζωή του Ιησού, δεν ήταν η μαμά του. Ήταν η Μαρία Μαγδαληνή, η σύζυγός παύλα σύντροφός του. Λοιπόν, όσον αφορά την Παναγίτσα, την Μαρία, η ζωγράφου είναι ξεκάθαρη και εξάστερη. Μέχρι και τον 6ο αιώνα την έχουν θαμμένη υπό τον Βούρκο και υπό τον Άδη και υπό τον Πλούτονα και στο 0. Δεν υπάρχει πουθενά καμία απολύτως αναφορά στην Μαρία με τον οποιονδήποτε τρόπο, δηλαδή να την εκθιάζει. Τίποτα. Μέχρι λοιπόν και τον 6ο αιώνα, όπου τελικά αποφασίζουν οι χριστιανοί να κάνουν κάτι, γιατί θέλανε να υπάρχει γυναίκες σε ένα πρότυπο σαν την Ίσιδα, σαν την Κιβέλη, σαν τη Δήμητρα, σαν την Αθηνά, τελικά είπανε εντάξει, τι να κάνουμε, ας δώσουμε τόπο στην οργή και ας αφήσουμε το μισογυνισμό μας. Παιδιά, αυτή είναι αλήθεια, έτσι, δεν υπάρχει. Και ας φτιάξουμε μια μητέρα θεά που να την λέμε Μαρία. Εντάξει. Το επόμενο κεφάλαιο είναι η ανθρωπότητα στο αναμορφωτήριο, όπου βρίσκομαι εγώ αυτή τη στιγμή. Έχω φτάσει, είναι σελίδες 296 και 375, όπου και εδώ τους καταξεσκίζει.
η ζωγράφου. Τους κάνει κομμάτια, τους εξαφανίζει από το χάρτη. Ο φόβος, το όπλο της θρησκείας της αγάπης. Είναι η πρώτη υποενότητα. Η πρώτη υποενότητα λέγεται ο φόβος, το όπλο της θρησκείας. Τι σας λέει αυτό? Όταν δηλαδή πρέπει κάποιον να το τρομάξεις, είτε με τα γραπτά στα κείμενα, θα πας στην κόλαση, είτε με νόμους, θα σου πάρω την περιουσία, είτε με θάνατο. Πού είναι η αγάπη? Έτσι. Πού είναι η αγάπη σε αυτή τη θρησκεία? Εντάξει. Πουθενά. Και φυσικά την αγάπη αυτών των ανθρώπων την βλέπετε και στα σχόλια από κάτω, που μόλις αναγκάστηκα να μπανάρω ένα άτομο, ο οποίος δεν μας αφήνει να μιλήσουμε καν. Έτσι, αν μπορούσαν δηλαδή να με βάλουν και tip, θα μου βάζανε. Βέβαια, έλα να μου βάλεις tip. Να δεις το χέρι σου που θα καταλήξει. Αυτό είναι άλλο ζήτημα. Εντάξει. Αν έρθεις από κοντά να μου βάλεις tape, έλα. Αν δηλαδή πιστεύεις ότι μπορείς να έρθεις ένας με έναν, έλα να μου βάλεις tape. Να δεις που θα καταλήξει το δάχτυλό σου, στο στόμα σου μέσα. Απλά θα είναι μαγειρεμένο. Λοιπόν, η ανθρωπότητα λοιπόν στο αναμορφωτήριο. Ο φόβος, το όπλο της θρησκείας αγάπης. Και το τέρας η Επανάσταση, το λυκόφως, η βασιλεία του σκοταδισμού, οι οικοδομικές δραστηριότητες του Θεού, εδώ είναι που αρχίζουν και τα παίρνουν, ρατσισμός και τα μάρμαρα μιλούν, εδώ είναι που έχουν σπάσει όλες τις πέτρες από τους αρχαίους ναούς και τους έχουν βάλει στους δικούς τους. Απίστευτο. Τις λένε τις πέτρες δαιμονισμένες πέτρες της Αφροδίτης στην Κύπρο, την Παφαία. Εντάξει, τις λένε οι δαιμονισμένες πέτρες της Παφαίας και τι κάνουνε? Τι κάνουνε, ξέρετε? Τις παίρνουν και χτίζουν από πάνω δικιά τους εκκλησία. Με τις ίδιες δαιμονικές πέτρες. Με την ίδια λογική, δαιμονικά είναι και αυτά που έχετε χτίσει εσείς από πάνω, αφού είναι με τις ίδιες δαιμονικές πέτρες. Καραγκιόζη. Άχρηστε. Τεμπέλη. Έλληνες, αυτοί οι νόθοι, θρησκευτικός ο σοβινισμός της Δύσης και ο πνευματικός σοβινισμός των Ελλήνων, αντιγνώση, ίντεξ, ο κατάλογος των απαγορευμένων βιβλίων και συνεχίζει στις σελίδες 376-410 αυτός ο υπόλογος, λαθρέμπορος ιδεών, και σελίδες 411-421 η ώρα της εβραϊκής θρησκευτικής εξουσίας, η ανατείναξη, η αξιοποίηση της υποταγής και η μαζική παραγωγή. Και στη σελίδα 422-448 η ταυτότητα του ανθρώπου, ο παραμυθάς, ο ποιητής, ο θεατρίνος. Μετά έχει η Αποκάλυψη, έχει άλλες 3 σελίδες. Βιβλιογραφία, συμπληρωματική βιβλιογραφία στην Β έκδοση, το βιβλίο που παρήγγειλα εγώ, αυτό το βιβλίο είναι του αδερφού μου. Το βιβλίο που παρήγγειλα εγώ και θα παραλάβω αύριο μεθαύριο είναι η 6η έκδοση. Και νομίζω ότι το βιβλίο της Λιλής Ζωγράφου είχε κάνει χιλιάδες αντίτυπα και πάνω από 10-15 επανεκτυπώσεις και εκδόσεις. Έτσι. Για να μην νομίζουν οι χριστιανοί ότι οι Έλληνες κοιμούνται. Δεν κοιμούνται, ούτε κοιμούντουσαν. Μια χαρά ήξεραν τι γίνεται. Απλά σας κάναν το χατήρι τόσα χρόνια, έτσι, και το βούλωναν, για να μην στεναχωρεθεί καμία νοικοκυρά σας και βάλει τα κλάματα, αν τυχόν δεν βάλει νηφικό να πάει στο γάμο ή δεν βάλει ωραίο φόρεμα να πάει σε βάφτιση. Λοιπόν, εντάξει. Ξεκάθαρα πράγματα. Εντάξει. Λοιπόν, κάτσε λίγο να... Μην το σβήσετε αυτό, μην το σβήσετε. Μην το σβήσετε. Έναν κύριο τώρα που έγραψε ένα σχόλιο πριν από λίγο, δεν χρειάζεται. Μην το σβήσετε, παιδιά. Άμα δεν τους αρέσουν αυτά που λέω, έχει τόσα βρωμοκάναλα, τόσα σκατοκάναλα έχει, να πάνε εκεί πέρα. Έτσι. Να πάνε εκεί πέρα. Τόσα κανάλια έχει. Εγώ δεν έχω καλέσει κανέναν στο κανάλι μου με το ζόρι. Αρετή και Γιώργο. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Κανέναν. Οπότε ας πάνε σε άλλα κανάλια. Να τα ακούσουν εκεί από άλλους. Έτσι, για να κάθονται εδώ και να μ' ακούνε, μάλλον με γουστάρουνε. Έτσι είναι. Για να κάθονται και να με ακούνε, μάλλον με γουστάρουνε. Έτσι είναι. Λοιπόν,
Αυτό είναι το βιβλίο. Εντάξει, της Λίλης Ζωγράφου, Αντιγνώση. Πρέπει να το έχουν όλοι οι Έλληνες στο σπίτι τους. Σαν αντιευαγγέλιο. Όλοι οι Έλληνες. Να το διαβάσετε καλά-καλά. Τις γραμμές του είναι πάρα πολύ καλογραμμένο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Α, δεν φάνηκε. Εντάξει. Δεν φάνηκε λόγω της αντανάκλασης. Εδώ. Το ανέβασα, φαίνεται πολύ ψηλά γι' αυτό. Εντάξει. Εδώ είναι. Λοιπόν, υπάρχει στο Metabook, υπάρχει στο διαδίκτυο, υπάρχει σε βιβλιοπωλεία, μπορείτε να το παραγγείλετε. Είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή για να αρχίσει να ξεπαραμυθιάζεται ο κεφαλός σου. Και είμαι σίγουρος ότι θα σπεύσουν να το πάρουν ακόμα και αυτοί που τώρα γράφουν αρνητικά σχόλια κάτω από το βίντεο μου. Είμαι σίγουρος ότι και αυτοί θα σπεύσουν να το αγοράσουν. Εντάξει. Να υπενθυμίσω σε όλους να κάνουμε ένα like, γιατί ξέρω ότι από το κινητό είναι λίγο πιο εύκολο. Κάντε like, κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, να την δουν και άλλοι άνθρωποι, να ξέρουν ότι υπάρχουν πάρα πολλά ωραία ελληνικά καλογραμμένα βιβλία, τα οποία προσφέρουν γνώση, και μόλις επιστρέψω κάποια στιγμή Θεσσαλονίκη, έτσι, αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο που σας παρουσίασα, θα φτιάξω και ειδική playlist, έχετε λίγο το νου σας, οι φίλοι του καναλιού, θα φτιάξω ειδική playlist στο κανάλι, όπου θα υπάρχουν συγκεκριμένα βίντεο που θα προτείνω βιβλία. Εντάξει, βιβλία τα οποία, όπως κάνουν οι φίλοι μας οι χριστιανοί, έτσι θα κάνουμε και εμείς, οι ελληνομαθείς, οι ελληνοπρεπείς, και θα παρουσιάζουμε και εμείς τα βιβλία που πιστεύουμε ότι έχουν αξία, πρέπει να διαβαστούν και πρέπει φυσικά να στηριχτούν οι άνθρωποι που τα έγραψαν. Αν και, κάτσε λίγο, ένα λεπτό λίγο, λοιπόν, αυτός που τον κάνω παιδιά δεν χρειάζεται, δηλαδή, sorry κιόλας, αλλά τον έδιωξα, τον μπάναρα, δηλαδή μπαίνει και γράφει μονίμως τοξικά σχόλια. Είπαμε να ανεχτούμε τους χριστιανούς, να ανεχτούμε τη χολή τους, αλλά τώρα μπαίνει και μου χαλάει όλο το live, ρε φίλε. Εντάξει, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τι σας έλεγα? Σας έλεγα ότι θα φτιάξω λοιπόν μια νέα playlist, όπου θα υπάρχουν βίντεο με τα βιβλία που προτείνω. Ωραία. Και όσοι από εσάς θέλετε να πηγαίνετε να τα παίρνετε. Εμένα με ξέρετε, σηκώνω τα χέρια ψηλά. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με εκδοτικούς οίκους, δεν έχω καμία σχέση με τους συγγραφείς. Νομίζω πως και ο Βεργίδης και η Ζωγράφου είναι εκλειπώντες, δηλαδή έχουν πεθάνει οι άνθρωποι. Και πιστεύω ότι αυτή την playlist θα την αγαπήσετε πολύ, καθώς θα είναι πάρα πολύ εύκολο πλέον να μπαίνει κάποιος, να βλέπει τα βιντεάκια και να ξέρει πάνω κάτω τι πραγματεύονται τα βίντεο, π.χ. της Κάθριν Νίξεϊ, π.χ. του Νίκου Βεργίδη. Οπότε στο μέλλον θα κάνω και ένα βίντεο σχετικά με το βιβλίο Νέρον και Χριστός. Εντάξει, τι κεφάλαια έχει, τι θέματα έχει, πάνω κάτω ποιες είναι οι ιδέες του, και εσείς φυσικά θα αποφασίσετε αν θέλετε να αγοράσετε ή όχι το εν λόγω βιβλίο. Και κάτι ακόμα, πιέστε τα βιβλιοπωλεία και τους εκδότες, δημιουργήστε πίεση να εκδώσουν ξανά αυτά τα βιβλία. Την Αντιγνώση και τον Νέρον και Χριστός του Βεργίδη, που είναι για μένα καταπληκτικές βιβλιάρες. Έτσι, βιβλιάρες. Ήδη βλέπω ότι πάρα πολλοί φίλοι μου γράφετε ότι σας άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα μου με τα βιβλία, και φυσικά κάποια από αυτά, υπόψη σας, θα τα ανεβάζω και θα τα δείχνω και στο Facebook, στην ομάδα μας που έκανα. Πολλοί από εσάς δεν το ξέρετε. Έκανα ομάδα και στο Facebook, θετική ντοπαμίνη. Και για να παίρνετε ενημέρωση για τα βίντεο μου που ανεβαίνουν, και φυσικά για να μιλάμε μεταξύ μας για τα θέματα που μας απασχολούν, αρχαία Ελλάδα, χριστιανισμός, ταρτάρια και φυσικά πολλά άλλα θέματα που μας απασχολούν. Τελευταίο, κάντε εγγραφή στη Μαρία Μαγδαληνή, κοντεύει να ξεπεράσει το νέο μου κανάλι τις 1000 εγγραφές, αποκλειστικά για χριστιανισμό φυσικά τα βίντεο που ανεβαίνουν. Ήδη η χολή τρέχει και δεν προλαβαίνει να στάξει η χολή τους.
Δεν με ενοχλεί καθόλου. Κάντε λοιπόν εγγραφή και στο νέο κανάλι Μαρία Μαγδαληνή. Εντάξει, σας περιμένω και εκεί και σας περιμένω και στην ομάδα μας Θετική Ντοπαμίνη στο Facebook. Πριν κλείσω να επενθυμίσω να κάνετε like, να κοινοποιήσετε και φυσικά όσοι θέλετε να γίνετε μέλη στο κανάλι και φαντάζομαι πως το επόμενο διάστημα θα τα ξαναπούμε. Ο Μακεβέλη μου γράφει αν έχω κάνει κάποια βίντεο για Παλαιά Διαθήκη. Όχι, όχι. Έχω κάνει κάποια βίντεο όπου υπάρχει σύγκριση τυπολογίας ανάμεσα στο Μωυσή και τον Χριστό, αλλά Παλαιά Διαθήκη δεν έχω κάνει. Παλαιά Διαθήκη. Εντάξει, μπορεί στο μέλλον να είμαστε καλά. Εντάξει, προς το παρόν ήθελα να σας κάνω και το χθεσινό το βίντεο για το Βυζάντιο και το σημερινό για την αντιγνώση, ώστε ο κόσμος να μαθαίνει ότι υπάρχει και η άλλη πλευρά. Εντάξει, γιατί ο ελληνισμός μιλάει, ο ελληνισμός ξανασηκώνεται, εγείρεται και πιστεύω ότι αυτό δεν μπορεί να το σταματήσει κανένας. Αυτά από μένα. Καλό μεσημέρι σε όλους, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.